κάνω τα πάντα όσο ό,τι περνάει από το χέρι μου σαν δήμαρχος, αυτή η δομή να κλείσει και να εγκατασταθούν οι πρόσφυγες, να είναι απεικατάσταση και να εγκατασταθούν σε κάποια άλλη περιοχή που θα είναι εντός Φθιώτιδος, εκτός Φθιώτιδος, αυτό δεν το γνωρίζει, θα μας πει το Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου. Με την αντιπολίτευση το καλό είναι ότι συμφωνήσαμε σε αυτό, με κάποιες διαφωνίες που υπάρχουν ότι δεν είχαν κλείσει μέχρι τώρα κάποιες ενέργειες αυτή η δομή να απομακρυνθεί. Από εκεί και πέρα θα λάβω όλα όσα μπορώ απαραίτητα μέτρα και θα κάνω όσες ενέργειες νόμιμες μπορώ, όπως έχω δεσμευτεί σαν δήμαρχος ταμείων, να η δομή να φύγει από τις Θερμοπύλες. Δεν μπορεί, δεν αντέχει αυτή η περιοχή, θέλουμε να την αναδείξουμε, έχουν βγει κονδύλια, φτιάχνουμε έργα, να αναδειχθεί και αυτό που λέμε για το όνειρο αυτό, να αναδειχθούν οι Θερμοπύλες, να αναδειχθούν και να είναι αυτό που αντιπροσωπεύει την πραγματική πολιτιστική κληρονομιά. Δυστυχώς, το παράπονο μου είναι αυτό. Όχι το παράπονο μου, η πραγματικότητα είναι όσες φορές και με γράμματα προσπαθήσαμε να επικοινωνήσουμε με το Υπουργείο Μετανάστευσης, απάντηση δεν έχουμε πάρει και συγκεκριμένα πήραμε και τηλέφωνο μαζί με τον πρόεδρο των Δημοτικών, την υπεύθυνη της δομής, κυρία Ζαρδαλούκα, αν δεν κάνω λάθος, και δεν μας έδωσε καμία, λέει δεν μπορώ να σας δώσω την πληροφορία καμία επικοινωνία στην Υπουργείο Μετανάστευσης. Εγώ από την πλευρά μου σαν Δήμος Λαμιαίων δεν έχω καμία ενημέρωση. Πώς είναι, τι γίνεται, σε τι κατάσταση είναι. Το βλέπουμε και από ανθρώπινη μεριά. Αυτό που έχουμε ακούσει κατά καιρούς, έχουν υπάρξει θέματα διάφορα που αυτά ίσως χρειαστεί κάποια στιγμή να τα αναδείξουμε. Δεν γνωρίζω σε τι κατάσταση βρίσκονται, ακόμα και αυτό είναι εκεί μέσα. Δεν ξέρω πώς θα το πω, γιατί εδώ υπάρχει μια πολιτική διάσταση, άλλοι σου λένε έτσι, άλλοι σου λένε έτσι. Άρα και είμαστε κάθετοι σαν Δήμος Λαμιαίων. Όχι δομή στις Θερμοπύλες. Ναι, είμαστε από τους λίγους δήμους, πιστεύω, από ό,τι έχω δει, που πήραμε αυτή την πρωτοβουλία, γιατί από ό,τι ξέρετε, το Γενικό Νοσοκομείο Λαμίας έχει υποστελέχωση σε γιατρούς, λείπουν πάρα πολλοί γιατροί, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στους 80 γιατρούς. Εμείς δίνουμε αυτό το κίνητρο, είναι γύρω, όχι γύρω, είναι 330 ευρώ το μήνα, μια ενίσχυση ώστε να μπορέσει κάποιος νέος γιατρός εισερχόμενος στο νοσοκομείο να καλύψει κάποιες από τις βασικές ανάγκες που είναι το ενίκιο, διατροφή, και μάλιστα δεσμεύτηκα ότι από 1η-1η-26 θα κοιτάξουμε να τον προσαρμόσουμε και αν μπορούμε να το πάμε και σε πιο πολλούς γιατρούς. Είναι ένα... Ναι, θα δοθεί από το υπολογισμό του Δήμου. Είναι 7 δημοτικά. Και ένα άλλο ευχάριστο να πω ότι σήμερα γύρω στις 3 η ώρα το μεσημέρι με πήρε ο Υπουργός Περιβάλλοντος τηλέφωνο, ο κ. Παπασταύρου, και μου είπε ότι υπέγραψε την επέκταση του κτά Λαμίας εκεί που αποθέτουν τα απορρίμματα. Θα πάει η αποκατάσταση αυτό το κύτταρο που είναι τώρα εν ενεργεία, που είναι προετοιμασμένο, και θα ξεκινήσουμε το καινούργιο. Αυτό είναι ένα ευχάριστο, γιατί εδώ και 14 χρόνια μιλάμε για νέο κύτταρο και δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια δεν κατάφεραν να γίνει αυτό το έργο πραγματικότητα, που σε λίγο καιρό αν δεν γινότανε θα είχαμε σοβαρό πρόβλημα που θα πάμε τα σκουπίδια μας. Τουλάχιστον από τη στιγμή που θα δημοκρατηθεί και δεν έχουμε κάποια εμπλοκή στη δημοκρασία, αυτό το έργο τουλάχιστον θα λύσει για 6 χρόνια την απόθεση των απορριμμάτων, και πιστεύω μέχρι τότε με τις ενέργειες που έχουμε κάνει, και πάλι εκεί έχω πει μπροστά σαν πρόεδρος του ΦΟΣΔΑ, να έχουν υλοποιηθεί οι 2 ΜΑΑ, αν δεν κάνω, ΜΕΑ ήταν παλιά τα ποσά, σε 2 ΜΑΑ, για να μπορούμε να προχωρήσουμε στο νέο τύπο επεξεργασίας των απορριμμάτων και να έχει λυθεί έτσι οριστικά το πρόβλημα στη στερεά Ελλάδα. Όπως προχωράει και το κύτταρο Χαλκίδος και προχωράει και το κύτταρο Θήβας.
Αυτά είναι τα ευχάριστα. Με τη δομή δεν έχουμε ευχάριστα αυτή τη στιγμή, αλλά δεσμεύουμε σαν δήμαρχος να έρθουν και τα ευχάριστα και για τη δομή. Οι Θερμοπύλες είναι ένα παγκόσμιο μνημείο κληρονομιάς. Δεν έχουμε το δικαίωμα κανένας μας να το υποτιμάμε. Πέρα από τις ιαματικές, πέρα από ότι είναι εκεί μια περιοχή για αξιοποίηση, δεν γίνεται να είναι εκεί δομή, μην το πω, εντάξει, μεταναστών, προσφύγων, δεν ξέρω, γιατί καμιά φορά μπερδευόμαστε πώς ονομάζει το Υπουργείο. Ευχαριστώ.